Θα προσπαθήσω να παρουσιάσω ένα περίγραμμα για την εφαρμογή ενός προγράμματος παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας. Είναι πολύ σημαντικό να συμφωνήσουμε στο πλαίσιο και να έχουμε μια κοινή κατανόηση των προτεραιοτήτων και των περιορισμών. Διαφορετικά, μεμονωμένες αναπτυξιακές και τομεακές πολιτικές μπορεί να βρεθούν εκτός τόπου και χρόνου. Σαν γενική παρατήρηση εναρκτήρια, θα πω 2-3 νούμερα που τα ξέρουμε, τα ανέφεραν και προηγούμενοι ομιλητές. Βασικά πράγματα, σαν αγοραστική δύναμη η Έλληνες είναι η φτωχότερη της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξεπεράσαμε τους Βούλγαρους. Δεύτερον, είμαστε η πιο υπερχρεωμένη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τρίτον, και πολύ ενδιαφέρον, έχουμε το ένατο χειρότερο εμπορικό έλλειμμα στον κόσμο, 63 δις, και είμαστε μια πολύ μικρή χώρα. Όλοι μπορούμε να κάνουμε την ιδιαδιαστολή πόσο ψηλά είμαστε σε έλλειμμα εξωτερικών συναλλαγών και στο μέγεθος της χώρας. Και κλείνω με τα κακά νέα που τα ξέρετε, ότι είναι οι Έλληνες είναι οι πιο σκληρά εργαζόμενοι στις χώρες του ΟΣΑ. Λοιπόν, κοιτώντας μπροστά, κοιτώντας το 2030 και μετά, τα δύο μεγάλα προβλήματα τα οποία έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι η παραγωγικότητα και το δημογραφικό. Η χαμηλή παραγωγικότητα είτε μετριέται σαν παραγωγικότητα της εργασίας, είτε αυτό που λέμε στα οικονομικά το TFP, η συνολική παραγωγικότητα που αφορά την απόδοση λαμβάνοντας υπόψη όλους τους συντελεστές παραγωγής. Έχουμε και στα δύο αυτά και με βάση τα δύο αυτά μέτρα δεν είναι απλώς ότι είμαστε πίσω. Χρονικά υπάρχει δραματική απόκλιση και όχι σύγκληση με την Ευρώπη όπως ήταν η μεγάλη ιστορική και πολιτική υπόσχεση στον ελληνικό λαό. Και εδώ θα ανοίξω μια παρένθεση, διότι πλέον υπάρχει ο ιστορικός χρόνος. Το 1900, τη δεκαετία του 80, όταν η Ελλάδα μπήκε στην ΕΟΚ τότε, υπήρχε όντως ένα debate, μια μεγάλη πολιτική και ιδεολογική αντιπαράθεση, αν η ένταξη θα έφερνε σύγκληση ή απόκλιση. Όλοι μίλαγαν για σύγκληση, συμπεριλαμβανομένης και της αριστεράς, σε αντίθεση με μια, θα έλεγα τότε, μικρή ομάδα μέσα στο ΠΑΣΟΚ, συμπεριλαμβανομένου και του Παπανδρέου, που στηριζόμενοι τότε στην βιβλιογραφία και στην αντίληψη περί περιφερειακού καπιταλισμού, προέβλεπαν απόκλιση. Όταν μπει μια μικρή χώρα σε μια μεγάλη, σε μια ομάδα αναπτυγμένων καπιταλιστικών χωρών. Και όπερ και συνέβη, δηλαδή το 80% όταν απόκλιση, μάλλον διαφορά όταν μπήκαμε στο ευρώ, έχει γίνει σήμερα 60%. Και πλέον υπάρχει αυτό το θέμα ιστορική ατιμιγορία και δυστυχώς εκ των πραγμάτων οι σκεπτικιστές, αλλά και κάποιοι σημαντικοί διανοούμενοι της εποχής, να τους αναφέρω οι Αμερικάνοι, ο Μπάραν με το Σουίζι, ο Ινδός, ο Σαμίρ Αμίν, όλοι αυτοί που δεν υπάρχουν και δεν ακούγονται πια. Γενικά οι λεγόμενοι αριστεροί, οι διανοούμενοι και οι οικονομολόγοι είναι στα ζήτητα, αλλά είχαν απόλυτο δίκιο. Ξαναγυρνάω λοιπόν λέγοντας ότι η χαμηλή παραγωγικότητα είναι ο βασικός λόγος της οικονομικής μας κακοδαιμονίας. Χαμηλή παραγωγικότητα σημαίνει χαμηλή ανταγωνιστικότητα και άρα ελλείμματα τόσο στο δημοσιονομικό τομέα όσο και στις συναλλαγές μας με το εξωτερικό. Ζούμε δανειζόμενοι και ακολουθούμε τη μοίρα των χρόνια δανειζομένων. Ξεπουλάμε για να ζήσουμε. Πόσοι κύκλοι ιδιωτικοποιήσεων χαθήκαν στη μαύρη τρύπα του χρέους και των ελλημάτων. Οι τράπεζες ανήκουν πια σε ξένους μετόχους. Το ταμπλό του χρηματιστηρίου, στο οποίο διαπραγματεύονται οι δυναμικότερες ελληνικές εταιρείες, άλλαξε χέρια με την αναλογία Ελλήνων προς ξένους μετόχους να έχει δραματικά αλλάξει υπέρ των ξένων τα τελευταία 10 χρόνια. Να μιλήσουμε για τα σπίτια που χάνονται σε μαζική κλίμακα, να μιλήσουμε ακόμα και για τις παραλίες, για την ανάπτυξη μέσω της Golden Visa. Γίναμε μια χώρα που ψαχνόμαστε να βρούμε κάτι της προκοπής να πουλήσουμε. Και το χειρότερο, παρά τα ξεπουλήματα, με βάση και τα πιο πρόσφατα στοιχεία, το χρέος και του κράτους και των ιδιωτών καλά κρατεί, μάλιστα με βάση τα τελευταία στοιχεία, ωφελές των πολιτών προς το κράτος και τις τράπεζες και τους servicers αυξάνονται σταθερά. Οι μεν ιδιωτικές οφειλές αυξάνονται, το δε κράτος
κρατάνε τα νούμερα του χρέους, είναι αντίστοιχο περίπου το ίδιο, νομίζω κάπου διάβασα ότι είχε ξεπεράσει εκείνο του 2010, πριν τη χρεοκοπία δηλαδή. Και δεν είναι μόνο οι επιπτώσεις στην περιουσιακή θέση της χώρας και των κατοίκων της από τη χαμηλή παραγωγικότητα. Χαμηλή παραγωγικότητα σημαίνει χαμηλούς μισθούς και άρα είναι η βασική υπεύθυνη για το μεγαλύτερο κοινωνικό πρόβλημα σήμερα, μισθούς που δεν καλύπτουν το κόστος ζωής και περιορίζουν τη δυνατότητα αναπαραγωγής. Η δυνατότητα των 2,3 γεννήσεων ανά ζευγάρι για να μείνει ο πληθυσμός σταθερός είναι οικονομικά ανύπαρκτη υπό τις σημερινές συνθήκες. Και αυτό βέβαια μας εισάγει στο δεύτερο μεγάλο πρόβλημα, το δημογραφικό. Αυτό επιβαρύνει εκθετικά τις αρνητικές επιπτώσεις του πρώτου, της χαμηλής δηλαδή παραγωγικότητας. Το δημογραφικό δεν είναι απλώς ορολογιακή βόμβα που θα τη δούμε μετά από 5-10 χρόνια. Το δημογραφικό πρόβλημα είναι εδώ. Οι συνέπειές του είναι ορατές. Αν θεωρήσουμε σχετικά σταθερή την υφιστάμενη χαμηλή παραγωγικότητα ανεργαζόμενο, η μείωση των εργαζομένων και των καταναλωτών θα οδηγήσει εν δυνάμει ακόμα και σε μείωση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Αν λείψουν 100.000 Έλληνες ένα χρόνο, που με αυτούς τους ρυθμούς πάμε, θα πέσει το ακαθάριστο εθνικό προϊόν κατά 1%, πάρα πολύ απλά, αν θεωρήσουμε σταθερή την παραγωγικότητα. Επίσης, η λόγω δημογραφικού δραματική επιδείνωση της αναλογίας εργαζομένων προς συνταξιούχους, αλλά και η επίπτωση στο μη μισθολογικό κόστος της εργασίας, είναι βόμβα στον κρατικό προϋπολογισμό. Αν προσθέσεις ότι το 2031, ένα χρόνο μετά το 2030 που κουβεντιάζουμε, τελειώνει το μορατόριο του χρέους και μιλάμε για μια έξτρα δαπάνη 5, άλλοι λένε ότι μπορεί να φτάσει μέχρι και 10 δις το χρόνο για τόκους και συντάξεις, θα μας ξαναφέρει de facto σε περίοδο ελλημάτων και θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα να κρατήσουμε τη βασική εξίσωση δημοσιονομικής και οικονομικής σταθερότητας, τη σχέση χρέους προς ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Για να μην ξαναδούμε την Τρόικα στη Μεγάλη Βρετανία. Το 2031, επαναλαμβάνω, είναι στον ορίζοντα, είναι ορατό. Κλείνω λοιπόν το πρώτο μέρος αυτής της παρέμβασης με την επισήμανση ότι το κόστος αυτής της αρνητικής πορείας της ελληνικής οικονομίας επίσης καταναμήθηκε κατεξοχήν σε βάρος των σχετικά δυνάτων. Λίγοι γίναν πολύ πλούσιοι, ενώ η πλειοψηφία έχασε σε όρους περιουσιακούς θέσεις, αλλά και σε όρους εισοδηματικών ροών, μισθούς και συντάξεις. Επιπλέον και τελευταία πρόβλεψη του μοντέλου που κουβεντιάσαμε είναι ότι το ελληνικό κέντρο, η Αθήνα, αυξήθηκε υπέρμετρα σε βάρος της ελληνικής περιφέρειας. Θέμα το οποίο ακούμπησε και η Λούκα στην τοποθέτησή της. Ένα λοιπόν οικονομικό μοντέλο παραγωγικής ανασυγκρότησης πρέπει να ανατρέψει αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, βλέπω ότι δεν υπάρχει πολύς χρόνος και δεν ξέρω τώρα τι πρέπει να κόψω από αυτό το οποίο έχω γράψει. Απλώς η εφαρμογή του πρέπει να ξεκινήσει άμεσα. Το δραματικό είναι ότι αν φύγουμε από τους σημερινούς ρυθμούς που είναι οριακοί 2% και πάμε σε ανάπτυξη 1%, γιατί αυτά λέμε, αυτές είναι οι προβλέψεις της Ευρώπης και του Δουνουτού, με 1% και με πρόβλημα δημογραφικό δεν πάμε πουθενά. Και σκεφτείτε ότι σήμερα έχουμε 31 δις υποτίθεται κεφάλαιο του Ταμείου Ανάκαμψης που μας στηρίζει. Όταν αυτό τελειώσει, δυστυχώς το πρόβλημα, αυτή η μαύρη σελίδα, αυτή η μαύρη προοπτική γίνεται ορατή. Τι να κάνουμε λοιπόν? Να αυξήσουμε την παραγωγικότητα, προφανώς. Πώς? Να αυξήσουμε τις επενδύσεις, προφανώς. Σήμερα, οι επενδύσεις στην Ελλάδα είναι στο 16% του ΑΕΠ, πρέπει να είναι στον ευρωπαϊκό μέσον όρο, παραπάνω από τον ευρωπαϊκό μέσον όρο του 21%. Και επειδή οι περισσότερες επενδύσεις είναι σε ακίνητα και τουρισμούς και ξενοδοχεία κτλ., χρειαζόμαστε γύρω στα 20 με 30 δις το χρόνο σε επενδύσεις παραγωγικές, εννοώ δηλαδή επενδύσεις που κουβαλάνε τεχνολογία, know-how, οργανωτική τεχνολογία κτλ. Μόνο έτσι μπορεί να ανέβει η παραγωγικότητα. Μόνο έτσι μπορεί να ανέβει ο μισθός. Αν ο μισθός, η εργασία, αξιοποιεί άλλους παραγωγικούς συντελεστές και ιδιαίτερα τον βασικό παραγωγικό συντελεστή της εποχής μας που είναι τεχνολογίας. Τώρα, πώς έρχεται αυτό το κεφάλαιο? Και έχει σημασία να το πούμε ότι έχουμε ανάγκη το ξένο κεφάλαιο, την ξένη επένδυση, γιατί δεν έχουμε τους πόρους στην Ελλάδα. Η αποταμίευση είναι αρνητική.
Μακάρι να το είχαμε, δεν το έχουμε. Τώρα, πώς κάνουμε προσέλκυση κεφαλαίου? Ο πρώτος είναι να υποσχεθούμε ξανά υπεραποδόσεις. Ληστρικές λεγόμενες αποδόσεις, που θα έλεγαν και οι σύντροφοι του ΚΚΕ. Λοιπόν, εδώ, όπως κάναμε μέχρι τώρα, έτσι δυστυχώς διαχειρίστηκαν οι ελληνικές κυβερνήσεις με τη συνευθύνη της Ευρώπης την χρηματοδότηση των προγραμμάτων σωτηρίας με πώληση των τραπεζών και άλλων περιουσιακών στοιχείων και εταιρεών σε όρους αφρικάνικων deals περασμένων αιώνων. Να σας πω δηλαδή, αν κάποιος αγόραζε την τράπεζα, όσοι αγοράσαν τραπεζικές μετοχές από τους σωτήρες μας το 2015, πάνω πόσο, στα 15 με 25-10 χρόνια βγάζαν ένα 35-40-45% το χρόνο. Δεν υπάρχουν πουθενά οι αποδόσεις που βγήκαν στην Ελλάδα. Και λυπάμαι που το λέω. Λυπάμαι. Ελπίζω ότι αυτή η περίοδος τελείωσε και, εν πάση περιπτώσει, αυτού του τρύπου η προσέλκυση κεφαλαίων δεν αφορά όσους βρισκόμαστε εδώ σε αυτή την αίθουσα. Ποιο είναι λοιπόν το δεύτερο σενάριο? Είναι απλό, δεν θα πω καμιά σοφία. Είναι η θεσμική μετατροπή της οικονομίας μας σε μια κανονική, σύγχρονη, δημοκρατική οικονομία. Προφανές, κι όμως, ακούστε τι γίνεται εδώ πέρα, ακόμα και σε αυτό το θεσμικό πλαίσιο της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα. Δεν το πίστευα όταν το διάβασα. Είμαστε οι χειρότεροι από 80 χώρες. Όχι μόνο ευρωπαϊκές, οι χειρότεροι. Κάνει ένας διεθνής συμβουλευτικός οίκος, TMF λέγεται στην Ολλανδία, κάνει μια κατάταξη των χωρών με βάση την πολυπλοκότητα και τη δυσκολία του επιχειρήν. Η Ελλάδα, η οποία υποτίθεται έχει φιλοεπιχειρηματική κυβέρνηση και επιτελικό κράτος, είμαστε οι χειρότεροι. Πρώτοι στη δυσκολία. Και έχει σημασία, διότι ο συγκεκριμένος οίκος λειτουργεί σαν σύμβουλος εταιριών που ψάχνουν να βρουν πού να εγκαταστήσουν την παραγωγή τους. Περιττό να πω ότι χώρες με τις οποίες ανταγωνιζόμαστε είναι πολύ καλύτερα από εμάς, οι Ρωσίες, οι Σλοβακίες, οι Ουγγαρίες. Αντικαταστήσαμε στην Ελλάδα την παραδοσιακή γραφειοκρατία με ηλεκτρονική γραφειοκρατία και γίναμε πρωταθλητές. Θλιβερό. Να πάμε στην καινοτομία, τα ίδια και χειρότερα. Όχι τόσο άσχημα μάλλον. Είμαστε από τους τελευταίους, αλλά και εκεί έχουμε μεγάλο πρόβλημα, ενώ υπάρχει παραγωγή καινοτομίας σε πρώτο-δεύτερο επίπεδο. Όταν έρχεται στην εμπορικοποίηση της καινοτομίας, εκεί χάνουμε την μπάλα. Και είμαστε οι τελευταίοι εξαγωγείς προϊόντων με περιεχόμενο καινοτομίας στην Ευρώπη. Αλλά δεν είναι μόνο η γραφειοκρατία και η δυσκολία του επιχειρήν. Να μιλήσουμε για τις περίφημες αγορές, τις αγορές που έχουμε στην Ελλάδα, καρτέλ. Ενέργεια για την αγορά εργασίας. Να μιλήσουμε για την αγορά κεφαλαίων. Δηλαδή, οι Έλληνες δώσαν ένα σχεδόν ακαθάριστο εθνικό προϊόν για να έχουν τράπεζες, γίνανε τράπεζες, ανήκουν στους ξένους και δεν μπορούν καν, πρώτον οι μισοί δεν μπορούν να περάσουν έξω από τις τράπεζες, αλλά όσοι μπορούν να περάσουν έξω, μπορούν να μπουν στις τράπεζες, για λόγους προφανώς είναι αντικείμενο μελέτης, δεν μπορούν να πάρουν τραπεζικό δανεισμό. Είναι τρομερό πράγμα. Το 75% των επενδύσεων σήμερα στην Ελλάδα, αυτά είναι στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδας, δεν δικά μου, χρηματοδοτείται με ίδια κεφάλαια. Δηλαδή, απίστευτο. 1,3 δηλαδή είναι τα νούμερα, αν τα δει κάποιος, δηλαδή πώς χρηματοδοτείται η όποια επένδυση χρηματοδοτείται στην Ελλάδα, είναι δραματικό. Τώρα, για να έρθω λίγο στις τι μπορούμε να κάνουμε. Να υπάρξει καταρχήν, ρε παιδιά, ένα εθνικό αναπτυξιακό πλαίσιο. Από το 1995 και μετά η χώρα λειτουργούσε σαν παθητικός δέκτης ευρωπαϊκών πολιτικών χωρίς εθνικά φίλτρα προσαρμογής και προστασίας. Οι κεφαλουχικές ροές από το 2000 και μετά ήταν ο βασικός λόγος της φούσκας στην Ελλάδα. Δεν δουλεύουν όλα καλά στην Ευρώπη. Όλος αυτός ο ευρωθαυμασμός και το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνουμε ό,τι μας λέει η Ευρώπη, είναι λάθος, αποδείχτηκε ότι είναι λάθος και πρέπει να κάτσουμε και να πούμε, παιδιά, πρέπει να κάνουμε το εθνικό πρόγραμμα. Μία βασική πολιτική απόφαση που πρέπει να πάρθει. Και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το εθνικό πρόγραμμα για να κάνουμε και καινοτομία και να μαζέψουμε σωστούς επενδυτές? Είναι πολύ απλό και δεν κοστίζει τίποτα. Θεσμικές αλλαγές. Δηλαδή, το να απλοποιήσεις το επιχειρήν, το να το κάνεις καθαρό, με διαφάνεια, απλότητα, λογική, το μόνο που θέλει είναι να κάτσουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν την βούληση να κάτσουν να το κάνουν. Δεν είναι δύσκολο. Και επίσης να πάρουμε και μια πρωτοβουλία στην εποχή μας, να κάνουμε το επιχειρήν πολύ εύκολο για τους τομείς εχμής. Τη βιοτεχνολογία, την τεχνητή νοημοσύνη, τα big data. Υπάρχει μεγάλο πρόβλημα σήμερα, γιατί η ΜΕΝ Ευρώπη ασχολείται, κάνει παντού regulation, κανονισμούς από εδώ, κανονισμούς από εκεί.
Δηλαδή, η ιδέα Αμερική αυτή τη στιγμή κάνει έναν πόλεμο στην κυριολεξία, στην επιστήμη και στα πανεπιστήμια. Θα μπορούσαμε να φτιάχναμε ένα θεσμικό πλαίσιο στην Ελλάδα, να προσελκύσουμε όλους όσους είτε στην Ευρώπη είτε στην Αμερική ψάχνουν ένα θεσμικό πλαίσιο να λειτουργήσουν, να παράξουν και προσφέροντας φυσικά και στην τοπική οικονομία. Για να σας φέρω λίγο ένα παράδειγμα γιατί μιλάω, το 1980 πέρασε ένας νόμος στην Ελλάδα για την τεχνητή γονιμοποίηση. Κράτησε αυτό το τομέα στην Ελλάδα, δηλαδή οι Έλληνες γυναικολόγοι πήγαν πάρα πολύ καλά, ακριβώς επειδή υπήρχε ένα νομοθετικό πλαίσιο πρωτοπόρο στον κόσμο για να γίνει τεχνητή γονιμοποίηση στη χώρα μας. Παιδιά, συγγνώμη, θα τελειώσω. Okay. Τώρα, προφανώς, για να γίνει αυτό και για τις ξένες, για τις πολυεθνικές να έρθουν εδώ, αλλά και για τις δικές μας επιχειρήσεις να απολαύσουν ένα καλύτερο κανονιστικό πλαίσιο και να πάνε καλύτερα, έχουμε κάποια όπλα. Πρώτον, όντως, η Ελλάδα έχει ανθρώπινο δυναμικό. Κανένας αυτό δεν το αρνείται. Δεύτερον, έχει όντως μια στρατηγική θέση. Είμαστε η μόνη δυτική ευρωπαϊκή χώρα στα Βαλκάνια, στην Τουρκία και στην Αφρική από κάτω. Τρίτον, λεφτά υπάρχουν. Τράπεζες υπάρχουν. Δηλαδή, εάν θα μπορούσε εδώ το κράτος να δέσει, και εδώ χρειάζεται μια πίεση φυσικά, έτσι, να δέσει τον χρηματοοικονομικό τομέα με την παραγωγή, οι πόροι υπάρχουν. Αυτά είναι πολύ βασικά θετικό ζήτημα. Το έχουμε λύσει αυτό το πρόβλημα. Διαμόρφωση εθνικής πολιτικής, παιδιά, στη μετανάστευση και στις ελληνοποιήσεις. Τι να κάνουμε, θέλουμε ανθρώπους. Να δούμε τους καινούριους Αντετοκούμπο. Όχι μόνο στον αθλητισμό, να δούμε στην επιστήμη, στην επιχειρηματικότητα, να τους δούμε μηχανικούς. Πρέπει να τους φτιάξουμε, να τους προσελκύσουμε, να δούμε πώς. Είναι αντικείμενο επίσης κουβέντας συγκεκριμένης σε σχέση με τα πλαίσια στα οποία κουβεντιάζουμε. Επίσης, δεν χρειάζεται συνεχώς να ανακαλύπτουμε τον τροχό για τα διάφορα θέματα τα μεγάλα. Υπάρχει σήμερα η λογική και ευλογείται και χρηματοδοτείται από την Ευρώπη του best practice. Υπάρχουν κράτη που δουλεύουν καλύτερα, να πάρουμε τους μηχανισμούς τους. Το Ισραήλ ξανά έγινε μεγάλη οικονομία σαν innovation nation, στήριξε την καινοτομία. Να πάρουμε το μοντέλο του. Έχουμε τη μεγάλη ευκαιρία της τεχνητής νοημοσύνης. Μπορεί να αλλάξει τα πάντα, μπορεί να μας βοηθήσει να γλιτώσουμε ένα στάδιο ανάπτυξης. Να πάμε κατευθείαν στο επόμενο βάζοντας τεχνητή νοημοσύνη παντού. Θα είναι καλό για την οικονομία, θα είναι καλό για το κράτος, θα είναι καλό για τη διαφάνεια. Αλλά θέλω να τελειώσω λέγοντας ότι, ξέρετε, αυτές οι λύσεις, όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία κουβεντιάζουμε, δεν είναι τεχνικά. Ποτέ δεν ήταν τεχνικά. Ήταν πολιτικά τα προβλήματα. Δηλαδή, λέμε τώρα για τα ΤΕΜ, για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, υπάρχει κανένας λόγος το 2025, 2 τρένα να πηγαίνουν στην ίδια ράγια το ένα απέναντι στο άλλο και να μην, ξέρετε, ένα σύλληπτο. Ναι, τώρα εντάξει. Ή τώρα στον ΟΠΕΚΕΠΕ, τώρα δεν ξέρουμε ότι τα Νάγρα είναι αεροδρόμιο και δεν είναι ελαιώνας. Είναι πολιτικό το πρόβλημα. Είναι καθαρά πολιτικό το πρόβλημα. Και εγώ θα πω κάτι αιρετικό. Όλο αυτό το πολιτικό σύστημα που κτίστηκε στην Ελλάδα και με τα πολεμικά, κτίστηκε με εισαγόμενα χρηματοδοτικά πακέτα. Ξεκινώντας από το Μάρσαλ, πηγαίνοντας στο πακέτο Delors, πηγαίνοντας στο σημερινό πακέτο του Ταμείου Ανάκαμψης, το οποίο έκτιζε βασικά ένα πολιτικό σύστημα πανίσχυρο, μεν υπανάπτυξης δε. Επειδή δεν θα υπάρχουν πακέτα ευρωπαϊκά και θα πρέπει πλέον να ζήσουμε από τη δουλειά μας και τη σκέψη μας, είμαι αισιόδοξος. Πραγματικά, δηλαδή πιστεύω ότι και επίσης γιατί και ο κόσμος τα έχει δει όλα, θέλει την αλλαγή και έχει καταλάβει ότι πλέον, εντάξει, δεν πάει άλλο. Το ζήτημα είναι απλώς όλη αυτή την επιθυμία των ανθρώπων που την βλέπουμε, την είδαμε με πολλούς ανθρώπους, να την μετουσιώσουμε σε μια δημιουργική δύναμη. Γιατί δυστυχώς υπάρχει και το άλλο σενάριο και κλείνω με αυτό, το ότι 25% των Ελλήνων, από ό,τι ακούσαμε 3 ώρες πριν, βλέπει πλέον με συμπάθεια και μια στρατιωτικού τύπου διακυβέρνηση, μας λέει ακριβώς το πού βρισκόμαστε. Αλλά ας κρατήσουμε την αισιοδοξία και την επιθυμία να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας. Ευχαριστώ και συγγνώμη.